Καλώς ορίσετε, παιδιά, με Γρήγορο Παπόρη, στο μεσαιωνικό χωριό του αρχαίου Καστροχώρη. Είναι αρχαίο το χωριό και σας το ομολογάμε. Υπάρχουν οι αξιόλογα που μας το μαρτυράνε. Η Χίος η Μεράνθιστη. Η Χίος του Μεσαίωνα. Η Χίος του πλούτου, των χρωμάτων, των αυθεντικών ανθρώπων. Η Χίος η Φιλόξενη. Στη Χίο πας αεροπορικός από το Διεθνή Αερολιμένα Ελευθέριος Βενιζέλος ή από τον Πειραιά ακτοπλοϊκός. Εμείς ταξιδέψαμε με το πλοίο 8,5 ολόκληρες ώρες. Αξίζει όμως τον κόπο γιατί το νησί επιφυλάσσει στον επισκέπτη πολλές εναλλαγές. Πατρίδα του Αδαμάντιου Κοραή και του Ψιχάρη με πολλές γενοβέζικες επιρροές και μεγάλη οικονομική άνθηση. Έζησε κάτω από το τουρκικό ζυγό από το 1566. Το 1822 έγινε η Μεγάλη Σφαγή. Το νησί απελευθερώθηκε το 1912. Εφοπλιστές και καπεταναίοι, αλλά και μαστιχοπαραγωγοί κατά κύριο λόγο οι κάτοικοι του νησιού. Στο λιμάνι θα βρείτε την τοπική γραφική αγορά, την Απλωταριά. Εδώ ο χρόνος δεν υπάρχει. Περιηγηθείτε στα σοκάκια, δοκιμάστε νέες καινοτόμες γεύσεις με βάση τη μαστίχα και τα ισπεριδοειδή στα μαγαζιά της αγοράς. Εμείς ήπιαμε τον ελληνικό μας καφέ με γεύση μαστίχα που παρασκευάζουν οι αδελφοί Κουγιούλη. Θα τους βρείτε μέσα στην Απλωταριά. Είμαστε στην οδό Βενιζέλου, δίπλα στο λιμάνι. Η κύρια ασχολία μας είναι η παρασκευή καφέδων και ξερών καρπών. Στους καφέδες παρασκευάζουμε ελληνικό σε 4 μορφές, φίλτρου όλων των ειδών και από όλες τις γεωγραφικές προελεύσεις και φυσικά εσπρέσο. Εκείνο που καμαρώνουμε ιδιαίτερα τα τελευταία 4 χρόνια είναι ο καφές με τη μαστίχα. Φτιάξαμε ένα ειδικό χαρμάνι μόνο για τον καφέ με τη μαστίχα, βάζουμε μόνο φυσική μαστίχα. Βλέπουμε μεγάλη επιτυχία στην αγορά, τόσο στην εγχώρια όσο και στο εξωτερικό και έχει όλα τα ωφέλη που δίνει ο καφές σε συνδυασμό με τις ευεργετικές ιδιότητες της μαστίχας. Τον καφέ μας μπορείτε να τον προμηθευτείτε φυσικά από εμάς. Τον έχουμε τοποθετήσει και σε κεντρικά σούπερ μάρκετ της Χίου, καθώς και στα τουριστικά καταστήματα της Προκυμαίας, του Καρφά, Νοτιόχωρα. Τα προϊόντα μας ταξιδεύουν και σε άλλα μέρη της Ελλάδας, νησιά και στερεά Ελλάδα. Και συγκεκριμένα μπορείτε να βρείτε τις τοποθεσίες στο site μας που είναι το coffeehios.com. Στην αγορά θα βρείτε και τα ξακουστά γλυκά του κουταλιού της φιλόξενης οικογένειας Κοράκη. Το μεράκι της κυρίας Ειρήνης δημιούργησε μία σειρά προϊόντων βασισμένα στη μαστίχα, αλλά και τα εσπεριδοειδή του κάμπου. Με γνώση και εμπειρία 78 χρόνων θα βρείτε μία πλούσια σειρά από γλυκά κουταλιού και συμπυκνωμένους χυμούς. Κοράκης ήταν ο πατέρας μου που έχει ιδρύσει αυτή τη βιοτεχνία και το πρατήριο και Μαρίνος είναι ο σύζυγος. Εδώ είναι το πρατήριό μας και είναι και το εργοστάσιο στο Χαλκιός που δουλεύουν εκεί και παράγουν όλα τα γλυκά τα παιδιά μας. Το πρατήριο βρίσκεται στη Βενιζέλου 4, είναι ακριβώς στο κέντρο της πόλης. Ο πατέρας μου, ο Παναγιώτης Κοράκης, ξεκίνησε το 1937 να εμπορεύεται αλεύρια και ζάχαρες. Μετά τον πόλεμο άρχισε να παράγει σιγά σιγά πρώτα μαστιχοβανίλιες, να γίνεται το υποβρύχιο το γνωστό και συγχρόνως να προσθέτουν όλα τα εσπυροειδή, μαντερίνι, περγαμόντο, νεράτζι ρολέ και νερατζάκι πράσινο. Και κάθε χρόνο μεγάλωνα την επιχείρηση. Το 89 χτίσαμε μια καινούρια μονάδα στο Χαλκιός, μεγαλώσαμε την επιχείρηση και είμαστε σε θέση να κάνουμε και εξαγωγές, διότι τα είδη των γλυκών είναι 25 αυτή τη στιγμή. Κάστανο, ντοματάκι και ελιά. Η ελιά αρέσει πολύ διότι προστίθεται στις σαλάτες και δίνει μια πολύ ωραία γεύση. Έχουν προσθέσει και ορισμένες γεύσεις καινούριες, μαστίχα με συνδυασμό 5 άλλων γλυκών, δηλαδή μαστίχα με τριαντάφυλλο, μαστίχα με βύσσινο, μαστίχα με κιδόνι, μαστίχα με κεράσι και μαστίχα με φιστίκι. Τα προϊόντα μας εκτός από τη Χίο τα στέλνουμε σε πολλά καταστήματα σε όλη την Ελλάδα. Κάνουμε εξαγωγές Τουρκία, Κύπρο, Αγγλία, Γερμανία και στη Γαλλία.
Για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να μπείτε στο site της εταιρείας korrakis-marinos.gr. Μπήκαμε στο εργαστήρι του ζαχαροπλαστείου Αυγουστάκης, όπου μας ξενάγησαν. Φυσικά γευθήκαμε και τα παραδοσιακά τοπικά γλυκά τους. Τα ροδίνια, τα μασουράκια του μελιού, τα μασουράκια με μαστίχα, τα παραδοσιακά γλυκά γενικά που φτιάχνει η οικογένεια Μονιώδη, έχουν στοιχείο τη τιμητική τους. Μην τα προσπεράσετε. Τώρα σας δείχνουμε πώς φτιάχνονται τα μασουράκια του μελιού, τα οποία αποτελούνται από κρούστα, αμύγδαλο, κανέλα. Τα ψήνουμε, τα στραγγίζουμε και μετά πάλι τα περνάμε στα αμύγδαλο, τη ζάχαρη άχνη και στην κανέλα. Αυτή τη στιγμή φτιάχνουμε τα μασουράκια με τη μαστίχα. Είναι πάλι κρούστα, αμύγδαλο αποφλιωμένο, με ζάχαρη και μαστίχα. Τα τυλίγουμε, αυτά τα ψήνουμε, δεν τα σωροπιάζουμε. Τα περνάμε μετά στην άχνη όταν τα ψήσουμε. Σας καλωσορίζουμε στοιχείο στο ζαχαροπλαστείο μας που βρίσκεται στο κέντρο της αγοράς, στην οδό Ψυχάρη 4. Εδώ θα σας δείξουμε τα παραδοσιακά προϊόντα μας που παρασκευάζονται στο ζαχαροπλαστείο μας. Αυτό είναι το λευκό μασουράκι, αμύγδαλο και μαστίχα, το μασουράκι με το μέλι, αμύγδαλο και μέλι, το αμύγδαλωτό μας με πικραμύγδαλο, η σουμάδα μας και αυτή με πικραμύγδαλο, το μαστιχάκι, άσπρο αμύγδαλο και μαστίχα, το υπέροχο μανταρινάκι μας, όλες μυρωδιές της Χίου, φλωρεντίνες μας, τα γλυκά μας ταξιδεύουν και εκτός Ελλάδος, Αμερική, Αυστραλία, ακόμα και η Ιαπωνία. Το τοπικό ούζο δεν πρέπει να λείπει από τα ψώνια σας στο νησί. 151 χρόνια μετά, η οικογένεια Κακίτσι καινοτομεί και επιχειρεί με το νέο αίμα. Τρεις αδελφές, η Γενοβέφα, η Μάρο και η Γεωργία Κακίτσι, προσθέτουν νέες καινοτόμες ιδέες βασισμένες στη μαστίχα. Η ποτοπία Κακίτσι έχει τις ρίζες της στη Μικρά Ασία. Το 1863 ιδρύθηκε εκεί το πρώτο αποστακτήριο. 151 χρόνια μετά, για πρώτη φορά στο τιμόνι της επιχείρησης, είναι τρεις γυναίκες, που με την ίδια συνταγή βέβαια, το ίδιο μεράκι και την ίδια αγάπη, συνεχίζουμε να παράγουμε τα προϊόντα μας, λικέρ και ούζο. Ούζο Κακίτσι βέβαια, γνωστό και ως αντρίκιο, χωρίς προσθήκη ζάχαρης, βασικό στη συνταγή μας, εξού και το σλόγγαν μας «Πίνεις πολλά, ξυπνάς καλά». Τα προϊόντα μας, ούζο και λικέρ Κακίτσις, βραβεύτηκαν για την εξαιρετική τους ποιότητα στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης με αργυρό και χρυσό βραβείο. Η ποτοπία μας παράγει λικέρ διαφόρων γεύσεων με πρωταγωνιστή το λικέρ μαστίχα που όλοι γνωρίζουμε, καθώς λικέρ μανταρίνι, τριαντάφυλλο, περγαμόντο, ροδάκινο, ρόδι και άλλες γεύσεις. Το 2009 με τις αδερφές μου, προσπαθώντας να ανταποκριθούμε στην κρίση, καινοτομούμε συνδυάζοντας για πρώτη φορά στοιχείο τη μοναδική γεύση της μαστίχας με αυτή την πικάτικη της κανέλας. Ένα προϊόν που αγαπήθηκε πολύ από τον κόσμο, έχει δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, είναι κατοχυρωμένο προϊόν από τον Οργανισμό Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας. Μετά την αγάπη που έδειξε ο κόσμος για το λικέρ μαστίχα με κανέλα, αυτό μας οδήγησε στο να συνδυάσουμε αυτή τη φορά τη γεύση της μαστίχας με αυτή του λεμονιού. Έτσι δημιουργήσαμε το λικέρ Lemon Hio. Ένα λικέρ πολύ δροσιστικό, πολύ καλοκαιρινό, αλλά και πολύ χωνευτικό. Αφού έχει γίνει η απόσταξή μας στους παραδοσιακούς χάλκινους άμβικες, παίρνουμε το απόσταγμα, τοποθετείται στον αναδευτήρα μαζί με την καθαρή αιθιλική αλκοόλη και αναδεύονται μέχρι να σμίξουν, να παντρευτούν, όπως λέμε, τα αρώματα και οι γεύσεις των συστατικών. Στη συνέχεια ακολουθεί η αραίωση του ούζου μέχρι να φτάσουμε τους επιθυμητούς αλκοολικούς βαθμούς. Έπειτα περνάει το ούζο από τα ειδικά φίλτρα και καταλήγει στις δεξαμενές τις ανοξίδωτες, όπου και παραμένει για 1 με 1,5 μήνα περίπου μέχρι να ηρεμήσει. Μετά από αυτό το χρονικό διάστημα είναι έτοιμο το ούζο μας να πάει για την εμφιάλωση. Η παλιά πόλη με τα νεοκλασικά, το φρούριο της Χίου με τα γενοβέζικα σπίτια, τα λουτρά είναι μερικά από τα αξιοθέατα που ο επισκέπτης πρέπει να δει μέσα στη χώρα. Βρισκόμαστε στο σχολείο του Κάστρου. Αυτό το σχολείο ήταν παλιό. 1959 ξεσκόλησα εγώ
από εδώ πέρα. Εδώ είναι ο Άγιος Γεώργης μας, η εκκλησιά μας, που ερχόμαστε και θρησκευόμαστε. Όλη η περιοχή εδώ πέρα είναι με κρασιάτες. Η εκκλησιά μας είναι κρασιάτικια. Ο μυρωδιαστός Κάμπος, παλιός τόπος διαμονής της άρχουσας τάξης, είναι μια παιδινή περιοχή με εισπεριδοειδή και πηγάδια. Η αρχιτεκτονική του κάμπου είναι επηρεασμένη από τους Γενοβέζους και θα σας ταξιδέψει στις αυτοκρατορικές αυλές περασμένων εποχών. Για φαγητό στη χώρα σας προτείνουμε να απολαύσετε τα παραδοσιακά πιάτα και τους μεζέδες σε ένα πανέμορφο περιβάλλον μέσα στην καρδιά της πόλης. Ο Χότζας, μία από τις παλαιότερες ταβέρνες της Χίου, από το 1882, συνεχίζει την παράδοση του καλού φαγητού. Ο ιδιοκτήτης Γιάννης Λινός μας σεριάνισε στις γεύσεις της χιώτικης κουζίνας. Θα μαγειρέψουμε σήμερα εδώ ένα κρυθαρότο με λαχανικά και περγαμόντο, το πρώτο μας φαγητό, και το δεύτερο που θα κάνουμε, το δεύτερο μας πιάτο, θα είναι ένα σφουγγάτο με κολοκύθι. Θα βάλουμε ένα κρεμμύδι ξερό και κάνα 2 φρέσκα, ανάλογα το μέγεθος, λίγο ελαιόλαδο, και θα το σοτάρουμε, θα το μαράνουμε μάλλον. Θα βάλουμε τις ντομάτες μας, θα προσθέσουμε ένα καρότο, μελιτζάνα και στο τέλος θα προσθέσουμε λίγο μαϊντανό. Θα προσθέσουμε και 2 κόκκινες πιπεριές φλωρίνης. Αν θέλουμε νεράκι, θα προσθέσουμε 2 ποτήρια, 1,5 με 2. Λίγο μαϊντανό, αλάτι, πέρι, ένα κουταλάκι γεμάτο περγαμόντο, που είναι τρίμα από περγαμόντο. Το άρωμα κάνει τη διαφορά, κάνει το ξεχωριστό. Τώρα είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε το ζυμαρικό μας. Είναι κρυθαράκι, γι' αυτό το λέμε και κρυθαρότο. Πολύ χαμηλή φωτιά τώρα. Για λίγο ακόμα, περίπου 20 λεπτά, 15-20, και είμαστε έτοιμοι. Το σφουγγάτο είναι τριμμένο κολοκύθι με αυγά στην ουσία και τυριά. Θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο και θα βάλουμε το τριμμένο κολοκύθι. Βάζουμε ή ξερό ή λεπτές φετούλες. Θα το σκεπάσουμε. Ωραία, έχει μαραθεί σχεδόν το κολοκύθι μας. Θα προσθέσουμε λίγο αλάτι, πιπεράκι, φρέσκο δυόσμο. Θα βγάλει τα αρώματά του. Χτυπήσαμε 6 αυγά για αυτή την ποσότητα. Θα βάλουμε τριμμένο τυράκι, μια κουτέλιτσα αλεύρι, λίγο αλάτι ακόμα, όχι πολύ, γιατί έχουμε και το τυρί και έχουμε βάλει και στο κολοκύθι μας, και λίγο πιπεράκι. Τα αυγά μας είναι έτοιμα, θα τα ρίξουμε στο τηγάνι, θα χαμηλώσουμε τη φωτιά πάρα πολύ. Θα το σκεπάσουμε και θα αφήσουμε το σφουγγάτο να γίνει. Είμαι η 4η γενιά που υπάρχει στο μαγαζί. Πρώτο ξεκίνησε σαν ποτοποιία και υπήρχε και ένα μικρό ουζερί παράλληλα με την ποτοποιία, και η εξέλιξή του ήταν να φτάσει στη σημερινή του μορφή, που είναι ταβέρνα, εστιατόριο. Το οδηπορικό μας συνεχίστηκε προς τη Βολισσό. Εδώ υπάρχουν πολλά μέρη που μπορεί να επισκεφθεί και να θαυμάσει ο επισκέπτης. Πήγαμε στις εξοχικές κατοικίες Βολισσός Holidays, όπου η οικοδέσποινα Αντιγόνη Μαϊστράλη μας ξενάγησε και μας μίλησε για το προφίλ της επιχείρησης. Ένας εναλλακτικός τρόπος διακοπών. Τα Βολισσός Holiday Homes είναι μία μικρή οικογενειακού χαρακτήρα μονάδα παραθεριστικών κατοικιών. Είναι προσεγμένα μέχρι την τελευταία τους λεπτομέρεια γονείς αρχιτέκτονες. Μια οικογένεια που προσπαθεί για τις υπηρεσίες, οι οποίες καλωσορίζουν τον κάθε επισκέπτη σαν να είναι στο σπίτι. Είναι τόσο μαγικό το target group των επισκεπτών που μας επιλέγει να είναι αυτό ακριβώς που είχαμε σκεφτεί. Είναι άνθρωποι πεπαιδευμένοι, ψαγμένοι, άνθρωποι που επιζητούν την προσωποποιημένη φιλοξενία. Εδώ κανείς μπορεί να απολαύσει σπιτικό, ελληνικό, παραδοσιακό πρωινό. Είναι κατευθείαν από την κουζίνα της μαμάς, σπιτικές μαρμελάδες, ντόπιων γεύσεων,
φρούτα, φτιάχνουμε πίτες. Είναι προϊόν το οποίο είχαμε την τιμή να βραβευτούμε από την καμπάνια Ελληνικό Πρωινό του Ξενοδοχειακού Επιμελητηρίου Ελλάδος. Στις εξοχικές μας κατοικίες μπορούν να φιλοξενηθούν από 2 άτομα, οικογένειες, αλλά και μια μεγάλη παρέα φίλων έως 6 άτομα. Αμφιθεατρικά κτισμένες, προσφέρουν πανοραμική θέα στο απέραντο γαλάζιο, είναι μέσα στο Πευκοδάσος, η πρόσβαση στις παραλίες μας και δει στα Λευκάθια είναι σε 2 λεπτά με τα πόδια. Στο χώρο εδώ έχουμε διαμορφώσει ένα μικρό θεατράκι που προσφέρεται για διάφορες εκδηλώσεις. Οργανώνουμε και υποστηρίζουμε λογής δραστηριότητες. Υπάρχει η δυνατότητα για ψάρεμα, για ιστιοπλοεία, ακόμα και περιπατητικές διαδρομές στις γύρω περιοχές. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας volisosholidayhomes.gr, επικοινωνήστε μαζί μας για περισσότερες πληροφορίες για να σας καλωσορίσουμε στο δικό σας εξοχικό σαν στο σπίτι σας. Στη Βολισσό ανακαλύψαμε και το μοναδικό σαγματοποιό Θωμά Τσολάκη, 85 ετών. Μας έδωσε πληροφορίες για ένα επάγγελμα που τείνει να εξαφανιστεί, αλλά και για τη Βολισσό με το μεσαιωνικό κάστρο στην κορυφή του λόφου. Βρίσκομαι τώρα στο χωριό μου τη Βολισσό. Έχω γεννηθεί όμως αλλού, επειδή οι γονείς μου ήταν μικρασιάτες το 1922 και έφυγαν και πήγαν στην Πελοπόννησο. Και γεννήθηκα, λόγω όμως της ελονοσίας που υπήρχε στη Νέα Κίο, αναγκάστηκε ο πατέρας μου και η μητέρα μου να με πάρουν και να με φέρουν εδώ στη Βολισσό της Χίου. Επειδή ορφάνεψα στα 11 μου χρόνια από τον πατέρα μου, ο πιο μεγάλος ήμουνα εγώ και αναγκάστηκα να πάω να μάθω σαγματοποιός. Το 49 άρχισα και ανοίξαμε δικό μας μαγαζί. Από το 58 και εντεύθε μέχρι σήμερα συνεργάζομαι εγώ τη δουλειά αυτή, αλλά δυστυχώς όμως τα ζώα έχουν φύγει και σπανίως όταν θέλει να κάνει κανένας που έχει άλογο να κάνει τη φιγούρα του, τότε έρχεται και παραγγέλνει και παίρνει το σάγμα που θέλει, το σαμάρι. Εκτός αυτού τα παίρνουν τώρα πολλοί και έρχονται και τα ζητάνε για τα σαλόνια τους. Στην Αμερική πέρσι έστειλα 3. Αυτή η τέχνη τώρα, στην προκειμένη περίπτωση, δεν υπάρχουν κανένας νέος να έρθει να τη μάθει. Παραμένει στα χέρια τα δικά μας. Εκείνα τα χρόνια τα στολίζαμε τα ζώα και είχαν διπλά σαμάρια για τα πανηγύρια και για τη δουλειά. Το χωριό μας ήταν ένα παλιό χωριό σκορπισμένο πρώτα σε διάφορα χωριουδάκια. Και αφότου ήταν οι πειρατές και υπήρχε ο κίνδυνος να πάρουν τα ζώα τους να λαιλατίσουνε, αναγκαστήκαν και ήρθαν εδώ πέρα σε αυτή την τοποθεσία και κάμανε τη Βολισσό. Το κάστρο είναι γενοβέζικο. Συνεχίσαμε βόρεια προς το χωριό Εγρήγορος. Είχαμε συνάντηση με τον πρόεδρο της Συνοπίας Αριούσιος. Οι αμπελώνες στις πλαγιές και οι εγκαταστάσεις με θέα το Αιγαίο σε παροτρύνουν να γευτείς αυτό τον εξαιρετικό ίνο με την πλούσια ιστορία. Βρισκόμαστε στο βόρειο κομμάτι της νήσου Χίου, όπου ήταν η αρχαία Αριουσία χώρα. Μία περιοχή η οποία έβγαζε το περίφημο κρασί, τον Αριούσιο Ίνο. Ένα κρασί που ήταν γνωστό στον τότε γνωστό κόσμο και ήταν ένα κρασί με πολύ μεγάλο όνομα και πάρα πολύ ακριβό. Η αγωνία για το μέλλον αυτού του τόπου μας οδήγησε στο να σκεφτούμε, να ασχοληθούμε πάλι με την ιστορία της περιοχής μας, που δεν ήταν άλλη από το κρασί. Πριν περίπου 10 χρόνια δημιουργήθηκε μια εταιρεία με την ονομασία Αριούσιος ΑΕ, η οποία φύτεψε στην αρχή 40 περίπου στρέμματα αμπέλια με τις τοπικές ποικιλίες, τις γηγενείς που είναι το χιώτικο κρασερό και ο αγιανίτης,
στα ερυθρά και στα λευκά το ασύρτικο και το αθήρι, γνωστές αιγιοπελαγίτικες ποικιλίες, με τις οποίες δημιουργήσαμε τις ετικέτες με τις οποίες βγήκαμε στο εμπόριο. Βγάζουμε λοιπόν τον Αριούσιο τον Αυστηρό, ένα κόκκινο ξηρό κρασί από τις ποικιλίες Χιώτικο, Κρασερό και Αγιανίτη. Βγάζουμε την Αριουσία Χώρα από τις ποικιλίες Ασύρτικο και Αθήρι και επίσης βγάζουμε και μια τρίτη ετικέτα, η οποία είναι το παραδοσιακό, ας πούμε, κρασί της περιοχής, όπου βγαίνει ένα ημίγλυκο κρασί, πάλι από τις ποικιλίες Χιώτικο, Κρασερό και Αγιανίτης. Είναι ένα λιαστό. Είναι μια παράδοση που τη βρήκαμε από τους παππούδες μας και την κρατούμε μέχρι σήμερα. Το κρασί μας βρίσκεται σε διάφορα μέρη του κόσμου, μπορούμε να πούμε, αλλά η κυρία δύναμή μας είναι στην Αμερική. Φυσικά τα προϊόντα μας μπορεί κάποιος να τις βρει στο νησί παντού, στα Μαστίχα Shop και στο Χίο Shop στην Αθήνα, και όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας στο site ariusios.gr, όπου θα τον καθοδηγήσουμε πώς θα παραλάβει τα προϊόντα μας σε όλη την Ελλάδα. Ένα πολύ όμορφο γραφικό ορεινό χωριό στα βόρεια του νησιού με πολλές κερασιές είναι τα Καμπιά. Κάθε χρόνο κάνουν τη γιορτή του κερασιού που ξεπουλούν τη σοδιά τους. Από εδώ αγναντεύεις μέχρι κάτω την παραλία, αλλά και το ξακουστό φαράκι των Καμπιών. Το μοναδικό καφενείο μπορείτε να φάτε πρόχειρα και να πιείτε τον καφέ σας. Οι κάτοικοι μας κέρασαν γλυκό κεράσι και μας μίλησαν για τον τόπο τους. Η εκκλησία, τα γενέθλια της Θεοτόκου, είναι από τις πιο παλαιότερες στο νησί. Μένω μόνιμα εδώ στα Καμπιά, είμαι σε 30 έτη άτομα. Το χωριό μας εδώ είναι πολύ ωραίο, έχουμε ωραίο τοπίο, έχουμε το φαράγγι. Το χωριό μας έχει ωραίες ομορφιές, έχει ωραία τοπία, νερά. Το φαράγγι είναι το ιστορικό μας, πηγαίνει πολλοί κόσμος. Το κάστρο, το δεύτερο που έχει και αυτό μεγάλη ιστορία. Τα χρόνια τα παλιά λένε που οι πειρατές ερχότανε, βγαίνανε οι ενετοί τότες και το είχαν, ας πούμε, κάνει με τα τείχη για να δίνουν αυτό στον κόσμο να έχουν την ευκαιρία να φεύγουν από όταν έρχονται οι ενετοί. Ένα από τα καλά προϊόντα που έχουμε είναι το κεράσι μας, που είναι πολύ ωραίο και έχουμε ποικιλίες, το μαύρο πετροκέρασο, το άσπρο πετροκέρασο, έχουμε βύσσινα, κάνουμε ωραία γλυκά. Κάνουμε και τη γιορτή του κερασιού. Έρχεται πάρα πολλοί κόσμος, προσφέρουμε στον κόσμο κεράσια. Τώρα 8 του μηνός έχουμε τη γιορτή, αλλά δεν γίνεται πάντα 8 του μηνός, είναι αναλόγως στο κεράσι, οπότε θα οριμάσει. Άλλες ημερομηνίες, το πρώτο είναι θα κεράσουμε τους επισκέπτες τα κεράσια. Έχουμε το κατσικοπίλαφο, φτιάχνουμε. Κάνουμε και το πανηγύρι της Δεσποίνους, που είναι η χωροεκκλησιά μας, που είναι το γενέθλιο της Θεοτόκου. Προχωρήσαμε προς τα Καρδάμυλα. Στην παλιά πλατεία του χωριού μπορείτε να δροσιστείτε κάτω από τα πλατάνια και να φάτε στα γύρω μαγαζιά. Η διαμονή στα Σπήλια, αυτό το μεσαιωνικού τύπου κατάλημα, με εξαιρετική στρατηγική θέση και με δικό τους θέατρο, θα σας κάνει να ξεχαστείτε και να ταξιδέψετε σε άλλες εποχές. Τα Σπήλια είναι μια προσπάθεια αναστήλωσης παλιών παραδοσιακών κτισμάτων. Η αγάπη του συζύγου μου, του Δημήτρη του Ψωμαδάκη, για την ιστορία, τη λαογραφία και τον πολιτισμό αυτού του τόπου, μας οδήγησε να αναστηλώσουμε και να τελειώσουμε 4 κατοικίες, οι οποίες λειτουργούν σαν ξενώνας από το 2002. Ο τρόπος που έγινε η αναστήλωση και η αναπαλαίωσή τους λειτουργούν σαν μαγνήτης και τραβάν κόσμο που πραγματικά θέλει να έρθει στη Χίο, να έρθει στα Καρδάμυλα, να μυρίσει, να γευτεί, να αισθανθεί τον ίδιο τον τόπο και τους ανθρώπους τους. Μέσα από το πρωινό μας προσπαθούμε να δώσουμε τον πολιτισμό του τόπου μας και δόξα τω Θεώ η Χίος έχει μια πλούσια γαστρονομία. Χρησιμοποιούμε τοπικά προϊόντα από την πορτοκαλάδα που θα είναι από τα καρδαμιλίτικα περιβόλια, τα μανταρίνια και τα πορτοκάλια μας, από το τοπικό τυρί το μαστέλο που πάντα βγάζουμε στο πρωινό μας, από τα παραδοσιακά κατημέρια, τις παραδοσιακές τυρόπιτες των γύρω χωριών.
Αυτό που προσπαθούμε να δώσουμε στον πελάτη είναι να δει την καθημερινή ζωή του ντόπιου. Και μέσα εκεί είναι η φύση, ένα μεγάλο κομμάτι, όπου τους δίνουμε πληροφορίες ή πολλές φορές τους καθοδηγούμε να εξερευνήσουν τη φύση της βορειοανατολικής Χίου. Μέσα σε όλα αυτά θέλουμε να προβάλλουμε ένα πολιτισμό που υπάρχει και συντηρείται ακόμα στη Χίο, ιδιαίτερα στα μικρά χωριά, τα οποία λειτουργούν για 1-2 μέρες το χρόνο στα πανηγύρια τους και μπορούμε να βρούμε έθιμα που τις ρίζες τους έλκουν από την αρχαιότητα. Παράλληλα βέβαια με όλα αυτά έγινε μέσα στον Ξενώνα ένα πολύ μικρό θεατράκι της τάξης των 200 θέσεων, όπου εκεί έχουμε ζήσει πραγματικά υπέροχες στιγμές και έχουμε απολαύσει πολύ σημαντικά ονόματα της ελληνικής μουσικής σκηνής και όχι μόνο, γιατί έχουμε παραστάσεις, βιβλία, παρουσιάσεις, έχουμε παρουσιάσει ταινίες. Περισσότερες πληροφορίες όμως για τον Ξενώνα, για τις δραστηριότητές μας και για αυτά που προσφέρουμε, ο επισκέπτης μπορεί να μας βρει στην ιστοσελίδα μας, στη διεύθυνση spilya-chios.gr. Μόλις 3 χιλιόμετρα μπορείτε να επισκεφτείτε το λιμάνι, να περπατήσετε και να κολυμπήσετε στον όρμο Μαρμάρου. Το λιμάνι το καλοκαίρι σφίζει από ζωή. Στην προκυμαία εκτίθεται το άγαλμα του Αφανή Ναύτη, έργο του μεγάλου γλύπτη Απάρτη. Το μαστέλο είναι το καμάρι της Χίου. Μαλακό τυρί από αγελαδινό και κατσικίσιο γάλα τρώγεται στα κάρβουνα διατηρώντας το σχήμα του χωρίς να λιώνει. Έχει χαμηλά λιπαρά, φίνα και λεπτή γεύση και παρασκευάζεται εδώ και 20 χρόνια από το Χρήστο του Μάζο. Στο γραφικό λιμάνι στην όμορφη Λαγκάδα, που είναι κτισμένη αμφιθεατρικά, συντροφιά με το ξακουστό τυρί μαστέλο, μαγειρέψαμε 3 νόστιμα γρήγορα πιάτα κάτω από μια καλοκαιρινή τοπική μπόρα. Σήμερα θα κάνουμε 3 Παρασκευές με βάση το μαστέλο Χίου. Ξεκινάμε με την πρώτη μας Παρασκευή που είναι το Ναπολεόν με μαστέλο, ντομάτα και πέστο δυόσμου. Προχωράμε στη δεύτερη μας Παρασκευή που θα είναι γεμιστό ψαρονέφρι με μαστέλο Χίο, προσούτο, λιαστή ντομάτα και πράσινες κόκκινες πιπεριές. Τώρα προχωράμε στην τρίτη Παρασκευή που είναι ένα σάντουιτς μελιτζάνας με μαστέλο και καπνιστό μπέικον. Δεν παραλείψαμε και μία επίσκεψη στην Ένωση Μαστιχοπαραγωγών της Χίου. Εκεί είδαμε τη διαδικασία παραγωγής της τσίχλας αλλά και της μαστίχας. Στο λιμάνι, στο δικό τους χώρο πώλησης, στο mastihashop.gr, θα βρείτε όλα τους τα προϊόντα. Η επεξεργασία της φυσικής μαστίχας Χίου ξεκινάει από τη στιγμή που ο παραγωγός την παραδίδει στο εργοστάσιο. Και πρώτα απ' όλα τοποθετείται στο ψυγείο. Βάσει του μεγέθους έχουμε 2 ειδών κατά κάποιο τρόπο επεξεργασία. Η μία είναι η χειροδιαλογή, που οι γυναίκες καθαρίζουν την μαστίχα αλλά και την διαλέγουν ανάλογα, με μικρό μαχαιράκι προσπαθούν να βγάλουν όλες τις ξένες ύλες. Είναι μια πολύ δύσκολη δουλειά. Όλες οι ψηλές κατηγορίες της μαστίχας ξεκινάει με το πλύσιμο και μια πρώτη διαλογή η οποία γίνεται μέσα σε νερό. Η πιο καθαρή μαστίχα να έρχεται στην επιφάνεια, ενώ η πιο βρώμικη στο πάτο του βαρελιού. Έτσι κάνουμε τον πρώτο διαχωρισμό.
ώστε να βοηθήσουμε μετά το μηχάνημα, το οποίο λέγεται χρωματοδιαλογέας και το οποίο με τη χρήση 2 οπτικών καμερών μπορεί και μας ξεχωρίζει τη βρώμη και από την καθαρή μαστίχα. Η επόμενη φάση μετά τη χρωματική διαλογή, που είναι και η τελική φάση επεξεργασίας, είναι η συσκευασία της μαστίχας. Ή θα συσκευαστεί ως φυσική ρητίνη ή ως σκόνη. Η φυσική μαστίχα, επειδή έχει και φαρμακευτικές ιδιότητες, χρησιμοποιείται ως παραφαρμακευτικό σκεύασμα. Εδώ για να το χρησιμοποιήσουμε πρέπει να γίνει πρώτα σκόνη, οπότε βλέπουμε τον μήλο άλεσης και το κόσκινο. Από την αρχαιότητα χρησιμοποιείται και για διάφορες παθήσεις του γαστρεντερικού συστήματος κυρίως. Η μαστίχα είναι ένα προϊόν POP, δηλαδή είναι προϊόν προστατευμένης ονομασίας προέλευσης, το οποίο περίπου το 75 με 80% εξάγεται σε περισσότερες από 40-45 χώρες στο εξωτερικό. Καλές αγορές της μαστίχας είναι η Μέση Ανατολή, η Αμερική, η Γαλλία, η Τουρκία. Η Ένωση Μαστιχοπαραγωγών Χείου ιδρύθηκε το 1938 με κύριο σκοπό την προστασία της μαστίχας αλλά και των παραγωγών της μαστίχας από την εκμετάλλευση κυρίως των εμπόρων. Η Ένωση Μαστιχοπαραγωγών Χείου παράγει επίσης την τσίχλα έλμα. Η παραγωγή της τσίχλας χωρίζεται σε 3 στάδια. Το πρώτο στάδιο είναι η παραγωγή του ημιέτοιμου προϊόντος που ονομάζεται πυρήνας της τσίχλας, δηλαδή το εσωτερικό της τμήμα. Σε αυτό μέσα τοποθετούμε την μαστίχα και το μαστιχέλαιο, τα οποία έρχονται από το εργοστάσιο της μαστίχας, μαζί με κάποιες άλλες πρώτες και βοηθητικές ύλες και παράγουμε το ημιέτοιμό μας προϊόν. Στη συνέχεια αυτό το οδηγούμε στο στάδιο της κουφετοποίησης, της επικάλυψης, όπου εκεί το ψεκάζουμε με ένα λευκό σιρόπι και παράγουμε το τελικό προϊόν, το οποίο το ονομάζουμε κουφέτο. Και το τελικό στάδιο είναι πλέον η συσκευασία του έτοιμου κουφέτου σε συσκευασία blister. Υπάρχουν 10 διαφορετικοί κωδικοί με διάφορες γεύσεις και με μαστίχα χείου, ενώ επίσης στα εργοστάσια της Ένωσης παράγεται και το μαστιχέλαιο, που είναι το αιθέρεο έλαιο της μαστίχας, το οποίο χρησιμοποιείται στην κοσμητολογία λόγω της ισχυρής αντιμικροβιακής δράσης που έχει και φυσικά για να αρωματίζει διάφορα φαγητά και τρόφιμα γενικώς. Και η θυγατρική της Ένωσης Μαστιχοπαραγωγών Χείου, η Μεντιτέρα, που έχει τα μαστίχα σοκ, έχει εργοστάσιο το οποίο παράγει ζαχαρόδι κυρίως, λουκούμια, γλυκά του κουταλιού, μπισκότα και διάφορα άλλα τέτοια υλικά. Στο εμποριό θα συναντήσετε την πασίγνωστη παραλία με τα μαύρα βόλια, μια σπάνια μοναδική παραλία με πεντακάθαρα νερά. Μπροστά στο γραφικό λιμανάκι του εμποριού θα βρείτε πρακτικά διαμερίσματα οργανωμένα. Γευθείτε νόστιμα πιάτα, δίπλα στο ταβερνάκι της κυρίας Μαρίας στο Πόρτο Εμποριός. Εκεί το βράδυ, οι διάσπαρτες μυρωδιές φαγητών και τοπικού ούζου παντρεύονται με τα γέλια και τα τραγούδια των θαμώνων που όλοι μαζί γίνονται μια όμορφη παρέα. Παράδοση στο νησί είναι και το κεραμικό στοιχείο. Στα Αρμόλια, το μεσαιωνικό χωριό με την παράδοση στα χειροποίητα κεραμικά, επισκεφθήκαμε το εργαστήρι Λαγίνη της Μέλπος Παραδείση και του Χρήστου Κοσμίδη. Η Μέλπο μας μίλησε για τα χειροποίητα κεραμικά λαϊκής τέχνης. Ασχολούμαι με την παραγωγή των κεραμικών από το 2003. Ζωγραφίζω τα κεραμικά πάνω σε κομμάτια τα οποία γίνονται σε τροχό. Αυτό τώρα το υλικό που ζωγραφίζω είναι άσπρος πυλός.
ενώ υπάρχουν και κάποια άλλα τα οποία είναι ο καφέ πυλό, ο παραδοσιακός. Αυτό είναι το παραδοσιακό λεκανάκι, το οποίο είναι καφέ πυλός, περνιέται με ένα μείγμα άσπρη σαν κρέμα, έτσι που λέγεται μπαντανάς, ψήνεται στο φούρνο και αφού ψηθεί κάνω μια επεξεργασία αυτή εδώ, το περνάω σε χρώματα, ζωγραφίζω τα ρόδια και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Ασχολούμαι όλο το χρόνο με τα κεραμικά. Η περισσότερη δουλειά είναι το καλοκαίρι, το χειμώνα που τα φτιάχνω και τα ετοιμάζουμε για να τα έχουμε το καλοκαίρι. Τα σχέδια τώρα αυτό που φτιάχνω δεν μπορώ να πω ότι είναι παραδοσιακό, είναι μια κλασική δουλειά. Τα ρόδια που σας έδειξα πριν είναι παραδοσιακά. Σχέδια παραδοσιακά, εδώ παλιά δηλαδή φτιάχνανε τα μπουρμπούλια που βάζαν το νερό, τα σφυριχτράκια, όπως λένε παλιά, τις λαλίτσες, τις λεκάνες του ζυμώματος και τα τσουκάλια. Τα τσουκάλια που εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν άλλα σχέδια, μόνο τα πύληνα. Και φυσικά πηγαίνανε και τα πουλούσανε σε διάφορα μέρη, σε χωριά. Μπορείτε να επιλέξετε δικά σας σχέδια και να τα φτιάξω και να σας τα στείλω όπου επιθυμείτε. Από την ιστοσελίδα hiosceramic.gr. Όπως είναι έτοιμο ζωγραφισμένο, το βουτάμε στο γυαλί, το σφουγγαρίζουμε από κάτω, το βάζουμε στο φούρνο, ψήνεται στους 1000 βαθμούς και μετά είναι έτοιμο για χρήση. Τα μαστιχοχώρια είναι κυρίως στη νότια πλευρά της Χίου. Η Βέσα, τα Έλατα, η Καλαμωτή, η Όλυμπη, το Πυργί και τα Μεστά συγκεντρώνουν τη μεγαλύτερη παραγωγή μαστίχας. Στο Πυργί σήμα κατά τεθέν είναι τα ζωγραφιστά σπίτια, τα ξιστά, ιταλικής προέλευσης που δεν υπάρχουν πουθενά αλλού. Έχει κριθεί διατηρητέο για την αρχιτεκτονική του. Στην πλατεία συναντήσαμε τους κατοίκους και μιλήσαμε μαζί τους. Το χωριό, όπως μας είχαν πει και εμάς από παιδιά, ότι ήταν 8 χωριά διασπαρμένα περιφερειακά και ενώθηκε και έγινε ένα χωριό αυτό που είναι. Το χωριό το Πυργί. Ναι, το Πυργί. Είναι 24 μαστιχοχώρια. Στα βόρεια μαστίχη δεν γίνεται, δεν πίζει. Μας έχουν πει από τον Άγιο Ισίδωρο ότι τον κυνηγούσαν και πίεσε ένα κλαδί μέσα και έκλαιγε. Και αυτός είπε, λέει, το δάκρυ μου λέει να πήξει για να μην με βρουν. Και αυτό πια είναι παροιμία τώρα πώς είναι έτσι. Και γι' αυτό πίζει, λέει, το μαστίχι. Αυτό που προσελκύει τους τουρίστες για να έρθουν εδώ στα χωριά τα δικά μας για να τα επισκεφτούν είναι τα ξιστά. Είναι οι παλαιές εκκλησίες. Έχουμε τα σκεπαστά που υπάρχουν στα δρομάκια, τα στενά σοκάκια. Έχουμε κοντινές παραλίες πολλές, οι οποίες είναι ωραίες, καθαρές θάλασσες. Ο κόσμος που τους αγκαλιάζει, να τους εξηγήσει, να τους οτιδήποτε θέλουν να σου πούμε. Υπάρχει φιλοξενία δηλαδή. Ναι. Τα Μεστά είναι ένα χωριό μεσαιωνικού χαρακτήρα με σπίτια σφιχτοδεμένα το ένα δίπλα στο άλλο. Υπάρχει μια μεγάλη πόρτα που μπαίνεις με τα πόδια στο χωριό. Η πέτρα και η αρχιτεκτονική των σπιτιών σε κάνουν να πιστέψεις στα παραμύθια. Θα ρίσεις πως θα ξεπροβάλλει ο υπότης από το Μεσαίωνα. Στην πλατεία θα δείτε το μεγάλο ταξιάρχη, τρίκλητη βασιλική, η μεγαλύτερη της Χίου. Την κυρία Μαριάνθη Αλμυρούδη τη συναντήσαμε στο καφενείο της Μεσαίωνας που βρίσκεται στην κεντρική πλατεία των Μεστών. Σας αποχαιρετάμε με τα τραγούδια της. Μάνα μου τα λουλούδια μου συχνά να τα ποτίζεις, μανούλα με χελιά. Πρωί-πρωί είναι τη δροσιά να βγαίνεις να μυρίζεις, θα
να πάω μακριά. Ήταν 7 πύργοι το χωριό, 6 γύρω-γύρω ένας. Και ο μεγάλος πύργος είναι ο ταξιάρχης, ο μεγαλόχαρος που έχουμε. Ήταν μέσα στο χωριό, ο μεγάλος πύργος που συγκοινωνούσαν όλοι οι πύργοι από αυτόν τον ταξιάρχη. Ήτανε νέα τα χωριά, ήτανε νέα τα χωριά, μα μισθά καμαμένα. Μας κλέβανε οι πειρατές, δεν αφήναν κανένα. Γι' αυτό κάναμε φρούριο από όλους πιο μπροστά. Στοιχείο και του δώσαμε το όνομα Μεστά. Μέσα στα δικά μας τα χωριά κλαίγανε νύχτα μέρα. Μανάδες με μικρά παιδιά, με ένα χωρίς πατέρα. Από τις σπηλιές μας όλους τους κουβαλούσανε, στα σκλαβοπάζα ρότους τους πουλούσανε. Από τον Ιούλιο, μισές Ιουλίου θα πιάμε να κεντούμε. Τον τρυπάμε, τον πληγώνουμε και τρέχει το μαστίχι. Τέλη Αυγούστου το μαζεύουμε. Και από εκεί, Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, πιάνουμε και καθαρίζουμε. Το μαστίχι είναι χρυσάπι. Το μαστίχι, ναι. Δεν θέλω να δουλεύεις τους κοινούς να κεντάς. Δεν θέλω να δουλεύεις τους κοινούς να κεντάς. Για μια οκάμα στίχη βρε μικρούλα μου, τα νιάτα σου να φας. Δεν θέλω να δουλεύεις το μεροκάματο. Δεν θέλω να δουλεύεις το μεροκάματο. Κι εγώ θα σε πληρώνω βρε μικρούλα μου το κάθε Σαββατό. Κι εγώ θα σε πληρώνω βρε μικρούλα μου το κάθε Σαββατό. Να γκρεμιστούν οι σκηνοί, να γίνουν ρημαδιό. Να ξεραθούν οι σκηνοί, να γίνουν ρημαδιό. Στο κεντήμα του σκηνού βρε μικρούλα μου, να μη σε ξαναδώ. Στο κεντήμα του σκηνού βρε μικρούλα μου, να μη σε ξαναδώ. Δείτε όλες μας τις εκπομπές στο tripsforall.com. Επικοινωνήστε μαζί μας μέσω του email info@tripsforall.com.